Δεν βγάζει αυτό την τηλεόραση όμως. Είναι πιο όμορφο που ξυνάει της τηλεόραση γράφει. Νιώθει θλίψη όταν βλέπει τη Τζούλια Αλεξανδράτου να καταστρέφει ό,τι της χάρισε ο Θεός, τη μοναδική ομορφιά της. Λυπάμαι, γιατί αυτό το κορίτσι πιστεύει ότι μέσα από όλο αυτό το πράγμα, γιατί κερδισμένη βγάζει χρήματα. Βγάζει χρήματα. Δεν νομίζω ότι το βγάζει το να είναι κάθε μέρα να ασχολούνται με τα ίδια μαζί της, με τον τρόπο που ασχολούνται. Βγάζει από άλλους τρόπους, μπορούσε να το βγάλει και χωρίς να είναι στο πρώτο πλάνο τόσο πολύ. Έχει όλο αυτό το μεγαλείο, αυτή την ομορφιά που θα μπορούσε να κατακτήσει πάρα πολλά πράγματα και απομυθοποιεί αυτό που της χάρισε ο Θεός. Πώς βλέπει την επιστροφή της Ρούλας Κορομιλά στην παρουσίαση? Της αξίζει και μακάρι να πετύχει. Δηλαδή έχουμε πραγματικά. Τώρα λοιπόν θα έχει αποκτήσει και τη σοφία. Οπότε θα είναι πιο ειδική. Ο χώρος του θεάματος είναι δύσκολος, απαιτητικός και επιβάλλει πολλούς συμβιβασμούς. Όνειρό του ήταν να χορογραφεί συναυλίες και να παίρνει μέρος σε πρωτοποριακές παραστάσεις. Όταν ένιωσε πως η Ελλάδα δεν ήταν έτοιμη να δεχτεί κάτι διαφορετικό, προσαρμόστηκε. Αυτό που ονειρεύτηκα και η φιλοδοξία μου και πονηρεύτηκα, δεν το πέτυχα. Αναγκάστηκα λοιπόν και έκανα αυτό που μου έδινε η ίδια η ζωή. Συμβιβάστηκα. Ευχαριστούμε πραγματικά πάρα πολύ τον κύριο Παπάζογλου. Ήταν φοβερός φωτογράφος. Ήταν πάρα πολύ καλό παιδί και πολύ low profile πραγματικά. Ναι, αυτό φαίνεται τόσα χρόνια. Πραγματικά έχει κρατήσει πάρα πολύ φίλος.